κυβέρνησης επί των κατηγοριών του κύριου Κασουλίδη. Επί των όσων ατεκμηρίωτα και αυθαίρετα λέει ο κύριος Κασουλίδης ή που συνεχίζει να λέει ο κύριος Κασουλίδης. Πρώτον, οι συγκλήσεις ασφαλώς και επιτεύχθηκαν με την παρουσία των Ηνωμένων Εθνών. Δεύτερον, υπάρχουν κοινά έγγραφα της ελληνοκυπριακής και της τουρκοκυπριακής πλευράς που αποδεικνύουν τις συγκλήσεις και τις σχεδόν συγκλήσεις που είχαμε εκφράσει. Άλλωστε, για αυτές είχε κάνει λόγο σε μια εκτενή δημοσιογραφική διάσκεψη ο κύριος Θαλάτ λίγο πριν από τις λεγόμενες εκλογές στα κατεχόμενα. Μπορεί να καταφύγει σε αυτές ο κύριος Κασουλίδης για να τις διαπιστώσει. Αλλά αυτό το οποίο θέλω να πω είναι γιατί ο κύριος Κασουλίδης υιοθετεί αυτά που λέει η τουρκική πλευρά και αυτά που κάποιοι φίλοι της τουρκικής πλευράς τα λένε με στόχο να γλιτώσουν τον κύριο Ερόγλου από την ευθύνη που φέρει για την υπαναχώρηση και την αθέτηση δέσμευσης που έχει κάνει έναντι του Γενικού Γραμματέα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για συνέχιση των διαπραγματεύσεων από το σημείο που είχαν μείνει με τον κύριο Θαλάτ. Τι ακολουθείτε, κύριε εκπρόσωπε, στις τετατέτ συναντήσεις? Συγγνώμη. Τι ακολουθείτε, δηλαδή ποια διαδικασία ακολουθείτε στις τετατέτ συναντήσεις των δύο ηγετών? Οι τετατέτ συναντήσεις που γίνονταν με τον κύριο Θαλάτ στο πλαίσιο των διαπραγματεύσεων ήταν για να ξεπερνιούνται πιθανά προβλήματα που συναντιόνταν κατά τη διάρκεια της διαπραγμάτευσης, αλλά οι συγκλήσεις και οι σχεδόν συγκλήσεις είναι γνωστές και κατεγραμμένες από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και είναι πάρα πολύ καλά γνωστές. Είναι από αυτές που προσπαθεί να αποδεσμευτεί ο κύριος Ερόγλου και αυτό θα προβληματίσει όλους εκείνους που επικρίνουν τον πρόεδρο της Δημοκρατίας για γενναιόδωρες παραχωρήσεις, γιατί η τουρκοκυπριακή πλευρά δεν τις δέχεται και τις απορρίπτει κατηγορηματικά. Σε ό,τι αφορά δε για τις διεθνείς σχέσεις που έχει αναφερθεί ο κύριος Κασουλίδης, νομίζω ότι τα αποτελέσματα της πολιτικής Χριστόφια στο διεθνή χώρο και ειδικά το θέμα των υδρογονανθράκων δίνουν μια ισχυρή απάντηση στον κύριο Κασουλίδη και στο Δημοκρατικό Συναγερμό για το πόσο αποτελεσματική είναι, πόσο έχει οχυρώσει την κυπριακή δημοκρατία και έναντι των απειλών της Τουρκίας και των προκλήσεων της Τουρκίας, αλλά και σε ό,τι αφορά στην αποτελεσματικότητα της άσκησης των κυριαρχικών.